Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε και σε ένα ακόμα βίντεο αφιερώσεις. Σήμερα θα κάνω αφιερώσεις κάποιες κοπέλες που μου έχετε ζητήσει να κάνω και θα αρχίσουμε με αυτό. Θέλω να αρχίσω για να μην χάνουμε από χρόνο. Μου έχουν ζητήσει 1, 2, 3, 4, 5, 6 κοπέλες. Πάμε και στην πρώτη. Η τέλος πάντων κοπέλα είναι η Κατρίν. Πες μου τι κόλλεις τώρα. Τέλος πάντων είναι η Κατρίν. Και είναι στο 48 επίπεδο. Και είναι αυτή εδώ πέρα η κοπέλα. Πολύ όμορφη κοπέλα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να σας πω ότι τώρα θα ήμασταν στο σχολείο. Γιατί δεν θα κάνουμε μάθημα. Μίτζη, συγγνώμη. Τέλος πάντων, σου έφτιαξα αυτό το στυλ. Ελπίζω να σου αρέσει. Μου αρέσει πολύ είναι αυτό. Και πολύ μου αρέσει αυτό. Και αυτό, παιδί μου. Συγγνώμη που σου χάλασα όλα, αλλά νομίζω είδες το στυλ. Μισό λεπτάκι. Συγγνώμη, αλλά κολλάει λίγο το λάπτοπ μου τώρα τελευταία. Θα το κάνω λίγο μικρό. Τόσο μικρό. Συγγνώμη που στο χαλάω. Αλλά δεν μπορούσα κάτι άλλο να κάνω. Τέλος πάντων, αυτό είναι το στυλ που σου προτείνω. Πάμε και λοιπόν στην επόμενη. Θα πάμε και στην επόμενη τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε, σας λέει για η Σοφιντία, μια όλοι subscribe στο κανάλι της τώρα, ευχαριστώ πολύ. Και έκανε και αυτή βίντεο. Τέλος πάντων, είναι αυτή εδώ πέρα, η οποία είναι Sophie D1, ναι, και είναι στο 66 επίπεδο, η οποία θέλει αφιέρωση και συμβουλή μόδας με ομορφιά. Λοιπόν, αυτή είναι η σουίτα της, υπέροχη σουίτα, μου αρέσει και πολύ αυτό το στεφάνι και το ρούχο της Βιολέτα. Το ήξερα. Γιατί το ξέρω. Ναι. Πάμε λοιπόν και στις επόμενες. Μου αρέσει πάρα πολύ το δωμάτιό σου. Τώρα θα πάμε στην κουζίνα υποθέτω. Κάτι να το πω. Κάνω αφιερώσεις. Τώρα κάνω εσένα. Λοιπόν, κάτσαμε και στο άλλο δωμάτιο της. Που είναι μια κουζίνα, απλή κουζίνα. Και φοράει υπέροχα ρούχα. Τα παπούτσια εμένα δεν μου αρέσουν, αλλά πάνε πάρα πολύ. Έχει και τα πέρμπι. Τα έχει και μια φίλη μου. Άλλη. Τέλος πάντων, εγώ δεν έχω δει. Αυτό υποθέτω ότι θα είναι ένα δωμάτιο. Ναι. Εντάξει. Να σου αλλάξω τώρα. Μου αρέσει πάρα πολύ το δωμάτιό σου και αυτό είναι υπέροχο. Δεν θα σου αλλάξω make-up. Μια χαρά. Δεν χρειάζεσαι συμβουλή ομορφιάς. Γιατί είσαι μια χαρά. Ούτε μόδας χρειάζεσαι. Δεν το βλέπω. Είσαι μια χαρά κούκλα. Για να δούμε τι στυλ έχεις εδώ. Το δωμάτιο περιέχει πάνω από το αντικείμενο γι' αυτό που τον έργα. Ναι. Βρήκες και τη δικαιολογία σου. Περιμένουμε. Ωραία. Εντάξει. Όχι, δεν μπορώ να σου κάνω κάτι άλλο. Το στυλ σου είναι υπέροχο. Είσαι μια κουκλάρα, δεν χρειάζεσαι καθόλου συμβουλές. Καθόλου, όμως είσαι μια κουκλάρα. Λοιπόν, όλοι κάντε add στη Sophie D1 και να ξέρετε ότι αυτή έχει κανάλι. Ναι. Να κάνετε όλοι subscribe στο κανάλι. Γεια σας παιδιά.
Ναι. Ήθελα να σας πω ότι κάτω στο description box θα έχω το link από το κανάλι της Sophie Dien. Τέλος πάντων, η επόμενη κοπέλα είναι η Αριστο Κούτρα, η οποία θέλει συμβουλή μόδας και ομορφιάς. Η οποία είναι στο 24 επίπεδο και σας λέει η Ελενάκη Χντούκουλ, σας λέει γεια. Τέλος πάντων, θα πάμε τώρα στην τουλάπα να σου αλλάξω το στυλ. Λοιπόν, σας βάλω ένα ωραίο στυλ. Κάτι ωραίο. Θα σας βάλω αυτό εδώ πέρα το κολάν, το οποίο δεν το φοράνε πολλοί άνθρωποι. Δηλαδή, κανένας δεν το σχεδόν δεν έχω δει και πολλές κοπέλες να το φοράνε. Και θέλω να δοκιμάσω κάτι επάνω σου, μιας και σου πάει πολύ. Θα πάμε τώρα στα παπούτσια. Από ομορφιάς, παιδιά, νομίζω ότι θα σταματήσω το βίντεο, γιατί δεν χρειάζεται καμία συμβουλή μόδας, συμβουλή ομορφιάς. Συμβουλή μόδας, εντάξει, έχετε ρούχα. Σας περισσεύουν όλα ρούχα και ναι. Τέλος πάντων, εσένα μόνο αυτό θα κάνω και μου ζήτησε συμβουλή μόδας και ομορφιάς. Λοιπόν, να και το στυλ σου στο σαλόνι ομορφιάς. Θα πάω να δω άμα χρειάζεται καμία αλλαγή. Το κούτρα δεν χρειαζόταν κάτι στο σαλόνι ομορφιάς, οπότε θα πάω να δω. Για την επόμενη κοπέλα, η οποία είναι η Super Lulu 21, κολλητή μου φίλη, μία από τις δύο. Και η μία ήταν η μικρή Σοφία 21, το οποίο έχω κάνει. Τέλος πάντων, θέλει μια αφιέρωση και είναι στο 21 επίπεδο. Πάμε να δούμε το βασικό της δωμάτιο, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι υπέροχο. Αλλά δεν μου ζήτησε κάτι άλλο. Θα πάμε απλώς στο άλλο δωμάτιο και αυτό εδώ πέρα είναι το άλλο της δωμάτιο μας. Πάρα πολύ αυτό. Θα σου έλεγα να το μεγαλώσω, τέλος πάντων. Μου αρέσει και πολύ το jeans σου, το έχω και εγώ βέβαια. Τώρα, αφού τελειώσουμε μαζί, θέλεις και συμβουλή ομορφιάς, θα πάμε στο σαλόνι ομορφιάς. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να δούμε το μαλλί που έχει αγοράσει. Αγοράσει αυτό το μαλλί. Στα design μαλλιά έχει αυτά τα τρία εδώ. Δεν είναι και μαλλί, αλλά τέλος πάντων κομμάτι. Τα μακιγιάζ της, το οποίο είναι μια χαρά το μακιγιάζ σου. Λίγο να βγάλεις το κραγιόν άμα είναι. Χέρια και πόδια. Πάμε τώρα, θα πάμε στην επόμενη κοπέλα. Είναι η Lonely M5 στο 63 επίπεδο. Αυτή είναι η σούτα της, αλλά δεν την βλέπω κάπου. Και κόλλησε. Είναι δυνατόν τώρα. Όπως σας είπα, είναι η Lonely M5, η οποία θέλει μια αφιέρωση, είναι αυτή εδώ πέρα. Μου την έχει ζητήσει την αφιέρωση από το Facebook και πες μου τι φαίνομαι. Λοιπόν, αυτό είναι το δωμάτιό της. Μην πάμε πέρα. Τις χαλάσουμε. Και είναι superstar, πιστεύω royal τι θα έχει γίνει, γιατί φαίνεται για κοπέλα που έχει γίνει royalty. Το διαμάντι, τέλος πάντων. Λοιπόν, φίλοι, κολλάει τόσο πολύ. Λοιπόν, παιδιά, την επόμενη αφιέρωση θα την κάνω σε άλλο βίντεο. Αυτό θα ήταν το βίντεο. Συγγνώμη, Lonely M5, Βασιλική Κουλ και Ελενάκη Χντούκουλ. Θα σας κάνω σε άλλο βίντεο αφιέρωση. Απλά επειδή δεν μπορώ άλλο, κολλάει και το λάπτοπ. Πρέπει να το κλείσω. Δεν πειράζει, σε έδειξε εσένα, αλλά θα σε κάνω και σε άλλη αφιέρωση. Αυτά λοιπόν για μένα. Γεια σας. Επίσης, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Θέλω ένα like από εσάς, γιατί θέλω ένα like, χρειάζομαι like. Όχι να σας άρεσε το βίντεο, λοιπόν, θέλω να σας πω ότι θα αρχίσω να κάνω βίντεο εκτός Stardoll, γιατί το ένα βίντεο το έχω κάνει ήδη. Πάμε και στα 10 λεπτά. Εντάξει, έφτασε στα 10 λεπτά. Αυτά, subscribe, like, comment και ό,τι άλλο θέλετε.
Τα comments δεν με νοιάζουν και πολύ αυτά. Bye!